Ένας από τους πιο ύπουλους τρόπους να χειραγωγήσουμε κάποιον είναι να τον βοηθήσουμε. Σου έχει τύχει ποτέ να συζητάς με κάποιον για ένα πρόβλημα που έχει και εσύ να επιμένεις ότι αυτό που λες είναι το σωστό και ότι έτσι πρέπει να πράξει ο άλλος? Αυτό μέχρι ένα σημείο είναι εντάξει. Όταν εγώ έχω μια πρόταση για τον άλλον που πιστεύω θα τον βοηθήσει, μπορεί να το πω μία, δύο φορές, άντε τρεις. Αν από εκεί πέρα ο άλλος δεν δέχεται αυτό που του λέω, ακόμα και αν είμαι σίγουρος ότι έχω δίκιο, τότε το να συνεχίσω να παλεύω να τον πείσω αρχίζει να γίνεται χειραγώγηση. Πλέον σταματάω να νοιάζομαι για το αν το βοηθάω ή όχι και εστιάζω μόνο στο να γίνει το δικό μου. Εγώ να έχω δίκιο και η δικιά μου άποψη να επικρατήσει στο τέλος αυτής της συζήτησης. Το πρόβλημα με αυτή τη συνθήκη είναι ότι αφαιρούμε την ελεύθερη βούληση από τον άλλον. Και αν το πάμε ένα βήμα πιο βαθιά, θα δούμε ότι είναι η ίδια σύγκρουση που δημιουργείται μέσα μας όταν έχουμε μια διαφωνία με τον δικό μας εαυτό. Όταν, για παράδειγμα, αισθανόμαστε ένα άβολο συναίσθημα και δεν επιτρέπουμε στον εαυτό μας να αισθάνεται έτσι. Έτσι, δημιουργούμε μέσα μας μια εσωτερική σύγκρουση, η οποία διαιωνίζεται μέχρι ότου σταματήσουμε να παλεύουμε τον εαυτό μας. Γιατί τα συναισθήματά μας, όπως και οι άνθρωποι γύρω μας, ψάχνουν οντότητες που να μπορούν να μοιραστούν την αφεντικότητά τους και όχι να την κρύβουν.